Γεια! Γεια σας! Λοιπόν, καλή χρονιά! Ελπίζω το 2017 να είναι καλύτερα από το 16 και χειρότερα από το 18. Είδατε τι έκανα? Όχι. Okay. Άμα ακούσετε περίεργους θορύβους, είναι τα σκυλιά μου. Λούνα! Έλα εδώ! Έλα! Και η Ντάλια, αλλά η Ντάλια είναι μεγάλη, δεν μπορώ να την πάρω. Έλα! Έλα! Εντάξει, καλά, άστο. Έλα να σας δείξω λιγάκι, ρε φίλε. Έλα εδώ. Λοιπόν, από εδώ είναι η Λούνα και από εδώ είναι η Ντάλια. Ντάλια, σήκω να σε δούμε. Δεν θες να σηκωθείς? Οκ, ρε φίλε, οκ. Καταρχάς, νομίζω καταλάβατε για ποιο θέμα θα μιλήσω σήμερα, αλλά πριν αρχίσω να μιλάω γι' αυτό, ήθελα να πω ότι λέω να ξεκινήσω μια καινούργια σειρά στο κανάλι μου, η οποία θα λέγεται Αθηνά Talks. Αυτή η σειρά θα είναι ότι βασικά θα μιλάω για μερικά θέματα, θα μιλάω για μερικά σοβαρά θέματα. Για παράδειγμα, άσε να βάλω ένα βίντεο. Για παράδειγμα, θα μιλάω για τον ρατσισμό, όπως τώρα ας πούμε, δεν ξέρω, για τον σεξισμό, γενικά για όποιο θέμα θέλετε να μιλήσω, αλλά κάτι σοβαρό, έτσι. Απλά, ναι, να μου γράψετε στα σχόλια γιατί θέλετε να πω, ωραία, γιατί θέλετε να μιλήσω και εγώ θα το κάνω. Λοιπόν, το σημερινό βίντεο είναι για τον ρατσισμό, αλλά δεν θα μιλήσω για τον ρατσισμό γενικά, ούτε θα πω τη γνώμη μου πάνω στον ρατσισμό. Εκτός άμα θέλετε βέβαια, τότε γράψτε μου κάτω και θα το κάνω μια μέρα. Θέλω να πω απλά μερικά πράγματα που πιστεύω ότι είναι λάθος. Όχι για τον ρατσισμό ακριβώς, αλλά θα καταλάβετε τι εννοώ. Θέλω να πω δύο πράγματα. Πρώτον, το γεγονός ότι ένας άνθρωπος δεν βρίσκει ελκυστικό κάποιον άλλον άνθρωπο λόγω του έθνους του ή κάτι άλλο, δεν σημαίνει πως είναι ρατσιστής. Για παράδειγμα, εγώ δεν βρίσκω, ας πούμε, δεν θα έκανα σχέση ρε παιδάκι μου ή κάτι, παιδάκι, ωραίο, δεν θα έκανα σχέση ή κάτι ερωτικό με κάποιον Ασιάτη, με κάποιον από την Κίνα ή την Ιαπωνία ή την Κορέα. Ναι. Όχι επειδή είμαι ρατσίστρια, δεν έχω κανένα θέμα με τους Κινέζους. Ίσα-ίσα έχω κάτσει και έχω συζητήσει με Κινέζους και Ασιάτες και τα λοιπά γενικά. Έχω στο σχολείο μου Κινέζους και Κορεάτες και τα λοιπά και Ιαπωνέζους και ποτέ δεν είχα κανένα θέμα μαζί τους. Πάντα ίσα-ίσα έχουμε κάνει και δουλειές μαζί. Γενικά δεν έχω θέμα. Ή ας πούμε δεν θα έκανα κάτι με κάποιον κοκκινομάλι. Όχι επειδή έχω θέμα με τους κοκκινομάλιδες και με τους άψυχους γενικά. Απλά δεν βρίσκω ελκυστικό ρε παιδάκι μου να είναι κάποιος άψυχος και. Ναι, εντάξει, δεν είμαι αστεία, το ξέρω. Δεν είμαι αστεία. Λούνα είμαι αστεία, ρε φίλε, όχι, δεν είμαι αστεία. Ή για παράδειγμα, δεν θα έκανα ούτε με transgender κάτι ή με transsexual. Όχι επειδή είμαι ρατσίστρια, δεν έχω κανένα θέμα. Ίσα-ίσα είμαι πάρα πολύ ανοιχτό μυαλί, όπως έχω ξαναπεί και σε άλλο βίντεο. Απλά δεν θα έκανα κάτι ερωτικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι ρατσίστρια. Ούτε εγώ, ούτε κάποιος άλλος. Άμα απλά δεν βρίσκει ελκυστικό ένα είδος ανθρώπου. Είναι κοστίζει πολύ κακό αυτό. Αλλά καταλάβατε τι εννοώ. Το δεύτερο point μου και το τελευταίο point μου, για σήμερα τουλάχιστον, άμα θέλετε και part 2 πείτε μου, είναι το εξής. Δεν είναι κακό να είσαι ρατσιστής. Και τώρα θα μου πείτε τι λες Αθηνά, ξέρω εγώ, το καλό που είναι. Θα σας πω. Όχι το καλό, γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει καλό. Βασικά όχι, μαλακία είπα. Όλα τα καλά έχουν και κάτι κακό και όλα τα κακά έχουν και κάτι καλό. Απλά θα σας πω τι εννοώ και θα δώσω και παράδειγμα. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι παππούδες και γιαγιάδες στην Ελλάδα τουλάχιστον όσους έχω γνωρίσει τέλος πάντων, είναι ρατσιστές και ομοφοβικοί κτλ. Δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι κακό. Ξέρω εγώ, πολλά αγόρια δεν θέλουν να βλέπουν στον δρόμο γκέι να φιλούνται κτλ. Οκ, ρε φίλε, δεκτή η γνώμη σου. Αλλά. Υπάρχει ένα μεγάλο αλλά. Είναι διαφορετικό το να είσαι ρατσιστής, ομοφοβικός και να το κρατάς εσένα ρε παιδάκι μου, να έχεις τη γνώμη σου και διαφορετικό το να κάνεις κακά πράγματα γι' αυτό. Δηλαδή, είναι διαφορετικό το να είναι ο Άλεξ ομοφοβικός και να μην θέλει να βλέπει, ξέρω εγώ, στους δρόμους γκέι να φιλιούνται και γενικά να μην πάει τους γκέι και διαφορετικό να βλέπει ένα ζευγάρι στον δρόμο να φιλιέται που να είναι γκέι και να πάει και να τους λέει ρε κολοπουστάρες, ξέρω εγώ, πήγαινε σπίτι σας. Τι κάνεις? Να, είναι τελείως διαφορετικό το ένα με το άλλο.
Ή το παράδειγμα με τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Ο παππούς και η γιαγιά μου είναι ομοφοβικοί. Δεν τους πάνε ιδιαίτερα. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θα κάτσουν να μιλήσουν με αυτούς, δεν θα κάτσουν να μην κουβεντιάσουν. Αυτό. Και τώρα, σε αυτό το point πάλι, θέλω να κάνω και ένα άλλο point. Μπράβο. Ελληνικά. Ξέρω ελληνικά, να ξέρετε, ξέρω ελληνικά. Στην αρχή της χρονιάς στο σχολείο μου είχαμε μια συζήτηση σε ένα μάθημα. Και το topic ήταν πρέπει να σεβόμαστε τους ρατσιστές ή όχι. Και η άποψή μου είναι η εξής. Σεβόμαστε, βασικά εγώ τουλάχιστον. Έλα εδώ! Συγγνώμη! Εγώ τουλάχιστον σέβομαι όποιον με σέβεται. Δεν θα σεβαστώ κάποιον που δεν με σέβεται. Και δεν πάει να είναι και ο Πρωθυπουργός και η Παναγία και οποιοδήποτε. Άμα δεν με σέβεται, δεν το σέβομαι. Άμα λοιπόν ένας ομοφοβικός ή ρατσιστής, όπως είπα προηγουμένως, έχει την άποψή του, αλλά σέβεται τον άλλον, τότε είναι ok να τον σέβεσαι αυτόν τον άνθρωπο, είναι ok να αποδέχεσαι τη γνώμη του. Δεν γίνεται να έχουμε όλοι την ίδια γνώμη. Οπότε, ναι, με λίγα λόγια, αυτή είναι η άποψή μου. Όχι για τον ρατσισμό, αλλά για μερικά θέματα του ρατσισμού, να το πω και έτσι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Δεν το πω, αυτό το ξαναπώ. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα θέλετε να αλλάξω το όνομα της σειράς, να μου το πείτε, να μου πείτε καμιά προτίμηση ή κάτι τέτοιο. Άμα θέλετε να κάνω part 2 για το συγκεκριμένο θέμα, να μου το πείτε. Και γενικά να μου γράψετε στα σχόλια για ποιο άλλο θέμα θα θέλετε να μιλήσω. Δεν είπα πολλά γιατί τα τελευταία βίντεο που έχω κάνει είναι μεγάλα και δεν ήθελα να σας κουράσω πάλι. Οπότε, ναι, αυτά. Καλή χρονιά και πάλι. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας! Γεια σας! Από εδώ η Ντάλια. Σταμάτα ρε Λου! Η Ντάλια και η Λούνα. Τι κάνετε! Τι κάνετε! Τι κάνεις! Εντάξει, αρκετά. Bye bye!